αυτή τη στιγμή θα παστώσουμε μερικές και για εμάς. Για το μεσημεριανό τραπέζι. 11 η ώρα θα είναι έτοιμη. Για πείτε μας για το πάστομα, το περίφημο πάστομα της Αρδέλας. Το πάστομα, ακούστε. Τώρα είναι στο στάδιο της παπαλίνας, δηλαδή στο πρώτο στάδιο. Έχει περάσει το επιτρεπόμενο όριο αλίευσης και όσο περνάει και οι μέρες και ο χρόνος, αυτή αναπτύσσεται. Αναπτύσσεται διότι ο κόλπος έχει πάρα πολύ φυτοπλακτών, με αποτέλεσμα και να ολοκληρώνει την πάχυνσή της και παράλληλα τη γεύση της. Μιλάμε και δεν είναι τίποτα τυχαίο για ένα ψάρι το οποίο από το φιλιό μέχρι και το κόκαλο είναι άσπρη από τα λιπαρά. Με όλα τα θετικά αποτελέσματα. Λοιπόν, τώρα, από εκεί και πέρα φέτος έχει μια αρκετά μεγάλη παραγωγή και γι' αυτό το λόγο καθυστερήσαμε για ένα μήνα περίπου να ξεκινήσουμε, ώσπου να φτάσει στο επιτρεπόμενο όριο, που είναι από 11 πόντους και πάνω.